Ωραία. Γεια σας παιδιά και καλώς σας ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο και... Ναι, θα κάνουμε ένα FNTD βίντεο σήμερα. Οπότε ναι, θα κάνουμε grand λίγο endless σήμερα. Ωραία, θα ανοίξω αυτό το rare gift έναν Toy Freddy, ναι. Ήδη έχω like. Πόσους Toy Freddy'δες έχω σε αυτό το παιχνίδι, ναι. Έχω 3 Toy Freddy'δες σε αυτό το παιχνίδι, ναι. Ωραία. What, πόσοι Toy Freddy'δες υπάρχουν? Ναι, πόσοι Toy Freddy'δες υπάρχουν, like υπάρχουν 2 εκατομμύρια τσίκες, what the hell. Λοιπόν, να κάνουμε λίγο military lobby, λέω να κάνουμε λίγο classic. Να κάνουμε λίγο classic, είναι καλό, like, actually. Θα ήταν kind of καλό να κάνουμε ένα classic face για να είμαστε warmed up. Turn up on your spring, still there's no time for introduction. She was the one. Choose game or you know, παίρνουμε 2 rewards για το game ένα τρίτη νύχτα. Ναι, νομίζω θα κάνουμε αυτό. Μόνο, oh my god, δεν έχω λεφτά να βάλω τίποτα. Ναι, όχι, δεν έχω λεφτά να βάλω τίποτα, ουφα. Όχι, δεν έχω λεφτά να βάλω τίποτα, είμαι cooked. Σας παρακαλώ, δεν έχω λεφτά να βάλω τίποτα. Oh my god, είμαι cooked. Είμαι cooked. Είμαι cooked, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, μπορώ να έχω λεφτά να βάλω ένα πράγμα, like. Δεν είναι. Όμως τίποτα. Done. Θα κάνει damage λίγο χαβαιακός μου έντο. Όχι, είναι support type. Και όχι δεν θα κάνω αυτό. Εγώ δεν θα κάνω αυτό, νομίζω πρέπει να κάνουμε grand λίγο endless. Νομίζω endless θα ήταν μια καλύτερη επιλογή. Θα κάνω endless ένα γιατί ain't no king way. Ναι. Endless 1 ή 2 θα ήταν οι επιλογές μου. Οι top επιλογές μου. Τώρα μην μου πείτε κάνε Endless 4 γιατί είναι το latest, γιατί αποκλείεται. Μπρο, δεν πάω Endless 4, ό,τι και να μου πει κάτι. Δεν πάω Endless 4, like. Δεν πάω Endless 4, ρε φίλε. Τα FNAF 4 maps, you know, είναι... Ξέρεις τι, 31, μπρο. Οι δημιουργοί του FNTD πρέπει να μάθουν λίγα μαθηματικά. Εγώ θα κάνω Endless 3 ή 4. Καλά, Endless 4 με την καμία δεν θα κάνω FNAF 4 μάπα αυτή τη στιγμή. Yo, bro, θα κάνουμε grind. Yo, both θα κάνουμε grind. Yo, θα κάνουμε grind, yo. It's a dream,
Ναι. You know. You know what, απλά θα κάνω endless μόνος μου, δεν νομίζω. Ρε φίλε, μπορεί να με use και σε endless μόνος μου, να μπρο, δεν είναι αυτό που νομίζεις, actually έχω μπόντζο. Εγώ λέω, gay man, like, ναι. You know, θα κάνουμε host στο endless gay man, γιατί είναι, bro, και να μου δίνεις τη δύναμη του Θεού, anyway. Πάλι μόνο με 600 € αρχίζω. You know, είμαι το εγώ, like, είμαι το εγώ για το μάλλον. Dude, ναι, zombie bonners, alright, δεν έχω λεφτά. Τώρα και τι να κάνω tower down. Like, δεν θα κάνουμε endless 4 που θα έχω λεφτά για τα πάντα, like. Δεν είμαι τόσο πλούσιος όσο νομίζεις, like. Like, κάτσε λίγο, έχω κανέναν καλό φθηνό tower. Κανέναν tower που είναι φθηνός να βάλεις, έχω. Και είναι καλό, όμως. Έχω κάποιους Nightmare Freddy's, you know. Ναι, έχω κάποιους Nightmare Freddy's. Ένα λέλα ρε φίλε, είναι ένα Freddy. Γιατί, you know what, θα κάνουμε unequip το τέτοιο. Και θα... Και, you know what, θα βάλω ένα Freddy. Να έχουμε και έναν φθηνό tower, δεν... No, θέλω να τον κάνει enchant τόσο πολύ. Όμως, έχω ένα Nightmare Freddy με enchant, you know. Χρειάζομαι space, you know. You know what, δεν είναι space, like, you know what, δεν βλέπω κανέναν. Μπρο, πού είναι οι άλλοι μου Nightmare Freddy? Ωραία, Nightmare Freddy. Unequip. Και βάλε αυτόν τον έναν. Ναι, ο Nightmare Freddy είναι καλός για starter anyways. Πρέπει να μπει σε starter, like. Να μπες σε starter. You know, βαγούν. Μπορώ να βγω, ούτε νομίζω κάνω lag στην αληθινή ζωή. Literally, νομίζω ότι κάνω lag την όμως, ρε φίλε, έχει κάτι μεγάλα budgets. Smooth budget for my TV. Smooth budget for my TV. You know what, γιατί μπήκα, ωραία, λοιπόν. Game the now. No, όχι έκανα. You know, να κάνω Game ένα Night 4, ναι. Game ένα Night 4. Game ένα Night 4, είναι εύκολο. Ναι, είναι εύκολο, αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να πεις ότι δεν είναι εύκολο. Είναι έγκλημα, είναι έγκλημα να πεις ότι δεν είναι εύκολο. Έγκλημα, μην το πεις αυτό, οπότε ξαναγνωρίζεις. Γίνεται κανένας λεπτό να θέλω αυτό το oh my god. Oh my god, μπορώ να έχω λεπτά να κάνω πλέγεις κάτι. Oh my god.
του. You know what, είστε 50 πολύ αδύναμοι για. Oh my god, μπορώ να έχω λεφτά να κάνω place. Α, ναι, δεν μπορώ να βάλω άλλους Nightmare Freddy. Είμαι official app. Ναι, θέλω να βάλω ένα tank κάποια καλά, μπρο. Το tank κάποια είναι support type. Δεν χρειάζομαι support type αυτή τη στιγμή. Δεν θέλω support type αυτή τη στιγμή. Απλά support type δεν είναι το type μου. Αυτή τη στιγμή. Άμα δεν ήξερες, είναι support type, αλλά δεν είναι το type μου. Δεν είναι το type μου από πράγματα που χρειάζομαι. You'll tighten up all your springs. Όχι μπρο, μόνο 10 health μένει. Έλα. Don't you run from the dream closer. Όχι, έρχονται και zombie φρέντιδες από εδώ. Ωραία φίλε, εγώ το σένει. Και zombie φρέντες και zombie τσίκας. Έλα ρε φίλε, πιο δυνατοί έρχονται. Literally, πιο δυνατή λέγεται, πιο δυνατή. Έλα ναι ρε φίλε, η Mangle είναι λίγο σαν τον Golden Freddy. Αλλά actually πολύ καλύτερη σε terms από range. No. There's no one left to... Ξέρεις τι, ναι, ωραία. Τώρα επιτέλους έχω αρκετά λεφτά για να... Ω, τι γίνεται! What the hell? What the... Ωραία. Alright. Alright, έκανα place έναν Shadow Freddy εδώ πέρα. Alright, έλα. Άμα ο Shadow Freddy. Ναι, εδώ πέρα το Shadow Freddy και Nightmare Fox τριό μου είναι like, oh bro, όλους αυτούς τους zombie Golden Freddy's τους έριξε κάτω, μπαμ. No, δεν είδαμε. Δείξτε άλλος. Όχι. Don't not true, είναι μόνο τα λεφτά. Straight ever. You think your towers can defeat my Ωραία, το πότε έχει 10.000 health. Οπότε ναι, αυτό είναι το boss. Οπότε ναι, άμα μπει
Oh my god, oh my god, oh my god! Μπρο! Μόνο 190 health του είχε μείνει. What, bro! Ήμασταν τόσο κοντά να κερδίσουμε εκεί πέρα. Bro, αυτό πρέπει να το μετρήσουν ως win. Άλλο ένα hit να έπαιρνε, bro. Η Mangle actually έχει χάλια range. Αυτό το κάνει confirm. Αυτό λέω δεν confirm. Η Mangle έχει ένα πάρα πολύ χάλια range. Yo! Τι βλέπω εκεί πέρα. Τι βλέπω εκεί πέρα. Ενώ καλά, μήπως να πάρω κανένα Bounded Shadow. Καλά, φαντάζομαι να το ωραία άμα τον έπαιρνα πάει καρδιακό. Άμα τον έπαιρνα απλά για τις μετά circulative. Μπορούμε να κάνουμε. Οκ. Τώρα έχω 6 souls. Ωραία, πάμε να κάνουμε enchant κάποιους από τους towers μου. Ελπίζω να πάω και καλό, you know. Alright, θα δεχτώ μόνο Puppets, Nightmare, Bounded Shadow και Vengeance. The souls. Τώρα πάμε να... Wizard! Έλα, Wizard! Αυτό πρέπει να το κρατήσουμε, είναι... Damage 3, alright, Wizard και Damage 3. Δεν κάνω εξπέρα κάνουμε roll Wizard ρε φίλε, damn. You know, είχα κάνει roll Bounded σε... Μια φορά είχα κάνει roll Bounded στον Χαβαϊκό Endo 2. Καταρχάς ο Endo 2 είναι ένα support type ρε φίλε, οπότε δεν... Έχει really καμία μεγάλη σημασία αυτό, you know. Ξέρεις φίλε, oh my god. Ωραία, οκ, οπότε άμα δεν ξέρετε, έχω όλους τους towers που χρειάζεσαι για να πάρεις τον Nightmarion στο τέλος της σεζόν, εκτός από τον Nightmare Bonnie. Όμως φίλε, η Nightmarion φαίνεται τόσο πολύ cool, τι θέλω. Ναι, όμως άμα θέλεις την Nightmarion πρέπει να πιάσεις αυτό τον λαγό εδώ πέρα. Ναι, you know what, πιστεύω αυτός είναι ένα καλό μάτς να πιάσεις. Πολύ δύσκολο, you know, like. Ο X-Man, ναι, το ξέρω ρε φίλε, ο X-Man έχει, you know, αποκλείεται να πει ναι. Άμα πει ναι θα είναι σε κάτι... κάτι... ναρκωτικ... τέτοια. Ναι, αυτά τα πράγματα. Καταρχάς, βλέπω κάποιους να κάνουν τον Nightmare Freddy Shiny. Δεν ξέρω πώς όμως το κάνουν. Πώς το κάνεις ρε φίλε? Ναι, δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις Dreamland σε έναν exclusive unit. Τότε πώς έχουν κάποιοι Shiny Nightmare Freddy? Δηλαδή είμαι πολύ confused.
Μπορεί να πει κάποια απλά πώς. Μόνο πράγμα που θα πάω season 3 present. Like 10 wins άμα κερδίσω game 31 με έναν άλλο παίκτη. Μπρο, μπορώ να πάρω wins για reward αφού δεν είναι ούτε καν consider win αυτό. Λέει μπρο, μου δίνεις δωρεάν wins, ok. Σε ευχαριστώ, αλλά δωρεάν wins ρε φίλε θα ήθελα, αλλά μεγάλη δυστυχία ότι πρέπει να κερδίσεις μάτσες και δεν γίνεται τι στο Training Plaza του ή δεν θα μπορώ να πάρω τίποτα γιατί Bro, what the hell? Golden Freddy για 9, bro. Τι κάνεις, you know. Μπορεί να... Δεν σου δείξω την εδίκη εδώ, like. Ξέρεις τι θα... Λύσω ένα Nightmare Foxy που έχω. Ναι, ωραία, λοιπόν, δεν ξέρω πώς να τον... διαβάσω, νομίζω 47, ναι. Success plays Nightmare Fox για 47 souls. Ωραία, I guess πρέπει να μείνω AFK εδώ πέρα και... I guess για να περιμένω για κάποιον να το αγοράσει. Μετά θα αγοράσω κάποια cool πράγματα που έχει εδώ κάτω. You know, like, αυτό το Nightmare Remnant totally θα το χρησιμοποιήσω, like, ναι, δεν χρησιμοποιώ. Nightmare Balloon Boy. Λέων, οπότε δεν ξέρω. Ναι, bro, κάνει straight luck, το exclusive. Boxes να σε κάνω report τώρα για spam, δεν μπορεί να το κάνεις αυτό, you know. Αγόρασε κανένας. Μπορώ να κάνω enchantment tower 5 φορές, όχι. No, exclusive, δεν για souls δεν... Yo, Withered Bonnie εκεί πέρα, you know, Withered Bonnie, Withered Bonnie, you know. Ο Withered Bonnie είναι πάρα πολύ καλός. Oh my god, τον θέλω. I beg you, μπορώ να τον έχω καλά. Μακάρι και αυτόν τον sprint και τεράπης. Game, you know, game. Μπορώ να κοιτάξω κάτω τον χαρακτήρα μου. Θα κάνω summon, το έφερα. Oh my god, μπορώ να... Oh my god, μπορώ να πάρω έναν bounded shadow. Α, όχι, δεν μπορώ, εντάξει, Καταρχάς αυτό το Withered Enchant που έκανα ρόλο στο Nightmare Fox τώρα. Πριν πάμε και για άλλο match, θέλω να δω τι έξτρα πράγματα βάζει το Wither. Βάζει 25% περισσότερο damage, 25% range και μειώνει από 25%
το cooldown επίθεσης. You know, είναι actually καλό. Αλλά το πιο σπάνιο video που έχω κάνει ρόλ ποτέ. Ναι, θυμάμαι είχα κάνει ρόλ και ένα Puppets Nightmare στον Freddy, αλλά ναι, το είχα δώσει σε trade. Alright. Πάμε να κάνουμε ένα μάτσο. Ναι, actually πάμε να κάνουμε ένα μάτσο. Ναι, νομίζω να κάνουμε ένα μάτσο. Να κάνουμε game νομίζω game 3 night 2. You know, ήταν λίγο ένας random στόχος που νομίζω μπορώ να κάνω χαντί. You know, από πού θα έρθει, ναι. Από εκεί, ναι, ξέχασα, δεν μπορείς να βάλεις πάρα πολλούς enemy friendly the Superman. Πλάκα, να είμαι Foxy, you know what, να είμαι Foxy. You know, δεν ζούμε. You know, ναι, να ξαναπαίξω παρακαλώ, γιατί αυτό δεν ήταν expected. Και απέκτω. Μπορώ να κάνω ένα γλυκό game 2 night 4. Αυτό μπορεί να είναι λίγο εύκολο. Δεν μου θα είναι εύκολο. Είναι όλα, το game 2 είναι εύκολο. Μπρο, μην πεις το game 2 είναι like, δεν είναι πολύ δύσκολο το game 2. Για μένα το game 2 είναι σαν παιδικό Lego. Άμα έχεις πολλά λεφτά και πλούσιους supporters είναι. You know, μπείτε. Oh my god, I'm dead. I'm dead. Είμαι απλά χάλια για τα πάντα και ο λόγος που έφτασα έστω μέχρι wave 3 ρε φίλε είναι επειδή ναι, θέλω να ξαναπαίξω. Σε παρακαλώ, τον έπαιρε περισσότερα taps. Οπότε I guess alright. Ναι. Game Night 2 στο easy. Ναι, ωραία. Πώς θα είναι. Αυτό είναι καλό. Δεν έχω παίξει ποτέ
σε άλλα difficulties. Έχω παίξει μόνο σε εύκολο. Αυτό είναι ένα fun fact. Alright. Τώρα μπρο, δεν έχω λεφτά να βάλω κάτι. Πάλι. Μπρο, oh my god. Μου 150. Τίποτα δεν μπορώ να πάλι με 150. Unfortunately. Bro, oh my god. Alright, αυτοί είναι όλοι οι Nightmare Freddy'δες που επιτρέπεται να βάλω περνίχτα. Είναι literally ο πιο φθηνός tower που έχω equip. Είναι πολύ καλός για προς που τους αρέσει να κάνουν grind σε ευκολότερες νύχτες, like, σαν εμένα. Κάποιο κοινό. Wave 7. Τα καλό game μπορώ να έχω, you know, θα κάνει τίποτα το tank uptake. Ναι, like, το καταλαβαίνω γιατί. Bro, αυτό δεν είναι ούτε match για τον Nightmare, you know. Oh! Yes! Yes, sir! Ο Nightmare Frog είναι καλός! Α, ναι, ξέχασα, alright. Έχω το zombie τσίκας από εδώ. Ω, ναι, δεν μας μοιάζει Fontaine DJ. Damn. Nightmare Fox είναι απλά σαν τον Scott, ρε φίλε, δεν ξέρω. Γιατί απλά ο Scott μειώνει damage cooldown. Ναι, βλέπετε, και μέχρι και τον ίδιο ήχο κάνουν τα όπλα τους. What the... Ω, ναι, alright. Σαν το Freddy μπορώ να δω το animation σου, μπορώ, ωραία. Μπρο, σαν το Freddy μπορώ να δω το animation σου. Τι κάνεις? Oh my god, bro. Τι κάνει, μπρο, προσεύχεται ο σαν το Freddy, προσεύχεται. Αφήστε το μικρό παιδί να... Προσγειώτα. Αυτοί έρχονται όλο ζόμπι μπόνιδες και ζόμπι τσίκασα. Wave 15 είμαστε, έλα ρε φίλε. Απλά λίγα εύκολα, λίγα εύκολα. Seems like Kiki got sent me here to get you.
Να το boss inflated cupcake. Να, ωραία, 3.000 health. Πες αντίο. Σε παρακαλώ, πες αντίο. Απλά η λέξη πες αντίο είναι πάρα πολύ. Πίτσα. Οκ. Ναι, αυτό εδώ πέρα το Evolve Unit Stab, έχω ένα soul. Θα το χρησιμοποιήσω αυτό το ένα soul στο Nightmare Freddy. Θα κάνω scroll κάτω γιατί έχει και... Αυτό το change δεν ξέρω γιατί το έκανα, δεν ξέρω γιατί το έκανα. Φαίνεται σαν ένα έγκλημα που το πάτησα αυτό το engine, Φαίνεται σαν ένα τεράστιο έγκλημα το Black, δεν είναι φόβρα πράγμα. Τώρα, δεν προσπαθώ να είμαι. Ποιος έκανε reset τον χαρακτήρα του, Λεκ. Ναι, αυτή η ουφήχη. Ναι, ακούγεται σαν κοράκι, ο καινούριος ουφήχος. Απλά ακούγεται σαν ένα κοράκι που προσεύχεται. Όχι σε κλάν, σκύλι σου. Ωραία, γιατί είπα όχι σε κλάν, σκύλι σου. Οκ. Σπάνιο Remnant. Ναι, καλό είναι που αυτό το κάνουν delay. Το κάνουν delay μέχρι 28 Σεπτεμβρίου να τελειώσει η σεζόν 4. Τα delays αυτά είναι για έναν καλό λόγο, ρε φίλε, γιατί... χρειάζεται πάρα πολύ εγώ να πάρω τώρα το Nightmare Bonnie για να πάρω Nightmare on τέλος season. Κάνε ό,τι rare τα ορσάνει. Δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω Remnant σε έναν exclusive, bro. Δεν μπορώ, αλλά οι άλλοι μπορούν. Οι άλλοι μπορούν όμως. Όχι, κάποιο λόγο δεν μπορώ, βέβαια. Είναι ένα σκύλι σου, ρε φίλε. Ή τι, που δεν μπορώ εγώ και όλοι οι άλλοι μπορούν, λέει. Κάτι κάνω λάθος και δεν μ' αφήνει το παιχνίδι. Κάτσε λίγο, πόσα tiers μου μένουνε για να πάρω τον Endo 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Όχι, περίμενα λίγο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Άλλα 11 tiers μου μένουνε μέχρι να πάρω τον 94 τέλος. Ρε φίλε, μακάρι να μπορούσα, μακάρι να είχα Robux για να το κάνω, μπρο. Όμως λέει δεν έχω. Γιατί θέλω πάρα πολύ τον Nightmare, φαίνεται τόσο πολύ. Τι? Ελπίζω να μην... Όχι, δεν είπα εγώ ότι... Όχι, μην μου κάνεις τζάντα. Για αυτό το πράγμα, απλά... Μίλησα για temperatures, είναι πολύ.
Yo, Sunny Spring με Vengeance. Yo, μπράβο, cool. Αυτό είναι πιο cool από το Mega Meb Nebula. Ναι ρε φίλε, πιο cool από αυτό. Χρειάζομαι αυτό το Season 3 present τόσο πολύ. Μεγάλη δυστυχία που δεν μπορώ να το πάρω όμως. Alright. Alright. Πάμε να ωραία, πάμε να κάνουμε άλλο ένα... Ναι, τελευταία φορά Game 1 4 που ήμουνα τόσο κοντά να την κερδίσω, ναι. Να κάνουμε Game 2 Night 1, ναι. Νομίζω Game 2 Night 1 θα είναι το τελευταίο που θα κάνουμε, ναι. Ναι, ωραία είναι. Ναι, αυτοί είναι όλοι, δεν μπορώ να βάλω όλους. Ναι, keeps, ναι, να κάνω skip. Το ολόκληρο point που έβαινε την grinding είναι να κάνεις skip. Τώρα τις νύχτες που κάνεις, τότε δεν είναι grinding. Είναι απλά σαν να κάνεις ένα playthrough, ρε φίλε. Τώρα πώς να το πω. Είναι σαν να κάνεις απλά ένα playthrough από τις νύχτες μόνο για να τώρα. Wave 5 πώς. Έλα, πολύ, έλα. Έλα. Εγώ ήταν το 4. Bro, είδα έναν έντο 4, wait. Bro. Τι γίνεται τώρα, κάνω hallucinate. Τώρα κάνω 55 έξω από 100. Ξύλο παίρνω ρε φίλε, πρέπει να. Ωραία, ναι. Κάθε skip wave που κάνεις. Ζόμπι το τσίκας, έλα ρε φίλε. Έλα ρε φίλε, τώρα έρχονται. Μπρο. Δεν μπορούν να περάσουν αυτόν τον Nightmare Freddy που έχω βάλει εδώ. Alright, level 3, ωραία. Οπότε χρειάζομαι άλλο ένα level up για να είναι
Max εδώ πέρα, ο Nightmare Foxy μου. Alright, μπρο! Κατέστρεψε αυτό το... Wave 15, μπρο. Literally κατέστρεψε αυτό το ολόκληρο. Wave από... What? Nightmare Foxy με Max είναι like... Ναι, είναι kind of random squad, bro. Δεν είναι... Ωραία, 25.000 σκέλς, οπότε έχει το σάλμα του βαλούν, bro. Ωραία, κερδίσαμε. Τι είδους ζώο είναι το κεφαλούδι? Αρκούδα. Πάπια. Ψάρι. Τύχη. Και μήπως να χρησιμοποιήσω τα άλλα μου σούλς για αυτό τον... Nightmare Fox για να δω τι... τα χάλασα και τα τρία και πήρα damage 2, you know, damage 2 δεν είναι actually τόσο. Λέγω τα damage and chance είναι actually kind of... No, auto summon. Άνοιξε το auto summon. Auto summon, ρε φίλε, θέλω auto summon. Ναι, ωραία. Οπότε άμα σου τελειώνει τα coins απλά αυτοματικά σου κλείνει το summon, οπότε έτσι δουλεύει. Δεν έχεις βγάλει λόγω του Γιώργου. Yo, Soul, Δεν βιαστικά, είναι να το σκέφτομαι αυτοματικά. Για να κάνω πράγμα, δηλαδή, όχι, έκανες αρκούδα και... Οκ, είμαστε πολύ κοντά να τελειώσουμε αυτό που λέει κάνε Enchanter and Tower 12 φορές, έλα. Οπότε παίρνουμε 500 coins και 75 XP, ωραία. Οκ. Μην του βάλεις αυτά, βάλτε όταν μαθείς το πρωί. Θα κάνω κι άλλο ένα summon. Γιατί θα φάει, θα ρευρωθεί. Αυτά δεν Και πολύ ωραία. Θα σε ετοιμάσω για κάτι όταν φορά. Ακόμη και με το ρίσκο, γέλάει μόνο σου το προλαμβάνει. πήραμε έναν you know. Παίρνουμε καλά, ναι, αυτός είναι ο Σκοτ. Σκοτ είναι actually cool. Ο Σκοτ είναι cool, ναι, το ξέρετε, ο Σκοτ είναι cool. Ναι, μακάρι να χάει έναν φίλο, οπότε βλέπω Σκοτ, είμαι like what, αυτό είναι τέλειο, είμαι like ναι, αλλά δυστυχία δεν μπορώ να το πάρω. Γιατί δεν υπάρχει ούτε ένας τρόπος ότι like you know, okay. Καταρχάς χρειάζεται λίγο να δω μήπως θα μπορούσαμε να κάνουμε grind για αρκετά coins να πάρουμε τον Purple Guy. Πόσα λεφτά, πόσα κοστίζει ο Purple Guy. Οκ, οπότε μπορεί να τον πάρεις ή για like 800 Robux, ναι. Ή για 75.000 tokens. Οπότε παίρνεις τον Purple Guy, ναι, το Purple Guy pack. Οπότε πρέπει να ανοίξεις ένα pack όταν παίρνεις το exclusive pack για να τον full εξεκδώσεις. Τόσο παίρνεις και 250 tokens και 3 souls ως minions.
αυτά είναι πάρα πολύ cool minions. Και κοίταξε να δεις τώρα. Νομίζω δεν υπάρχει ένας άνθρωπος ή από την τηλεόραση ή από εδώ που να μην θέλει να απαντήσει στην επόμενη ερώτηση. Να πάμε στις 5.000 και μετά να πάρεις και την ερώτηση επόμενη για τις 10.000. Μακάρι. Σε παρακαλώ, μπορείς να μην απαντήσεις. Θέλουμε όλοι να μην απαντήσεις. Αλλά, Θέλω να κοιτάξω λίγο το Military Lobby. εντάξει, ανάμεσα σε 2-3 ώρες. Τι γίνεται. Στο συμφέρον σου. Οκ. Οπότε πρέπει να κάνουμε αυτά τα military matches. Μου λέγονται έτσι. Γιατί δεν είμαι πολύ καλό στα αγγλικά. Για να πάρουμε πράγματα γύρω από το military pass. Το 1964, Γαλλία, Όμως οι military towers φαίνονται πάρα πολύ cool. Ισπανία, Κίνα. Ειδικά ρε φίλε η Valkyrie Chica. Ειδικά ο Enforcer Bonnie και η Valkyrie Chica και ο Mercenary Fox είναι πάρα πολύ cool. Ο Major Freddy και η Artillery Puppet είναι baselines. You know, άμα μου έδινες ένα ολόκληρο tier list, δεν ξέρω. Η Valkyrie Chica είναι πλαγαμένη μου, δεν ξέρω. Καταρχάς νομίζω ο Enforcer Bonnie είναι like ένα type, ναι, είναι ένα type του Withered Bonnie, οπότε είναι actually πάρα πολύ καλός. You know, να κάνουμε ένα match, κάνουμε ένα match στο military event. Ναι. Νομίζω μπορούμε να κάνουμε ένα. Δεν σε προλαβαίνω ρε φίλε, τι να κάνουμε, εντάξει. Ναι, never mind. Alright παιδιά, οπότε αυτό ήταν ολόκληρο το βίντεο από εμένα. Να κάνω Grand 70D και... Που έχουν υπάρξει ποτέ. Γιατί έτσι ξεκίνησε και από την πρώτη ερώτηση, έτσι έφτασε και στην 10η. Γρήγορα. Πάμε στο Κίνα, δεν μου κάνει η Ισπανία αυτό, Γαλλία μπορεί, από την Ιαπωνία πάμε και ό,τι γίνει γίνει. Λέτε να έχουμε μπροστά μας το 5 των 100.000. Έφτιαξα ένα Discord server. Άρα, άντε. Τόσο γρήγορος και τόσο